άνθρωποι. Στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής, και τον ευχαριστώ θερμά γι' αυτό, έχουμε τον κύριο Στέφανο Καλία, ο οποίος είναι μέλος του Συμβουλίου της ΠΟΕ. Μίλησα τις προηγούμενες μέρες με την Ομοσπονδία και μου είπαν για τα πάρα πολλά προβλήματα τα οποία έχουν προκύψει, μιας και ζητούν υπερβολική κινητικότητα στο θέμα της επαγγελματικής τους διαδικασίας και διαδικασίας. Δεν είναι υπερανθρωπευτοί άνθρωποι, είναι ελεγκτές. Και αυτό αντιλαμβάνομαι ότι θα τους δημιουργεί και πάρα πολλά άλλα προβλήματα. Μίλησα και με τον κύριο Χουνουζίδη, ο οποίος μου τα ανέφερε αναλυτικά όλα αυτά, και είπα να μιλήσουμε λιγάκι, να μας τα πει και στον αέρα, για να καταλάβουμε. Γιατί πολλές φορές λέμε πάω σε μια υπηρεσία και βλέπω μια περίεργη αντιμετώπιση ή καθυστερώ ή κάτι γίνεται, για να καταλάβουμε και από την άλλη πλευρά μήπως μπορούμε και εμείς να βάλουμε το λιθαράκι μας στο να βελτιωθεί όλο αυτό. Καλημέρα, τι κάνετε, πώς είστε? Καλημέρα κύριε Καλία. Καλημέρα κυρία Σπυροπούλου. Χαίρομαι, ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σας πάνω σε ένα τόσο σημαντικό θέμα, το οποίο, όπως θα διαπιστώσουμε τα επόμενα λεπτά που θα μιλήσουμε, δεν αφορά μόνο τους συναδέλφους μου, αφορά θα έλεγα το σύνολο των πολιτών. Ναι. Γι' αυτό πρέπει λιγάκι, για να καταλάβουν και ο κόσμος που μας ακούει, πείτε μου καταρχάς το ουσιαστικό, το κύριο πρόβλημα ποιο είναι τη δεδομένη στιγμή. Θα μου επιτρέψετε πριν πούμε αυτό, ένα λεπτό, με την ευκαιρία να εξάρω το έργο του συνόλου των εργαζομένων στις υπηρεσίες της ΑΔΕ, οι οποίοι βρίσκονται σε ένα μεγάλο αναβρασμό το τελευταίο διάστημα, κυρίως στην Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα, εξαιτίας, είναι ένα θέμα το οποίο θα το πούμε ενδεχομένως κάποια άλλη στιγμή, της λεγόμενης κεντρικοποίησης κατά τη διοίκηση, κατά με προσωπικά πρόχειρης ενίκνωσης της δομής των υπηρεσιών. Οι εργαζόμενοι αισθάνονται πως έχουν να κάνουν γενικότερα με μια εχθρική διοίκηση προς αυτούς. Δηλαδή ουσιαστικά, για να καταλάβω, βλέπουμε, θα το συζητήσουμε σε επόμενη εκπομπή βεβαίως, αυτό να το δούμε αναλυτικά. Αντιλαμβάνομαι λοιπόν ότι συρρυκνώνονται οι υπηρεσίες και ο φόρτος εργασίας είναι πολύ μεγαλύτερος ξαφνικά. Αυτό είναι το πρόβλημα εδώ στη συγκεκριμένη συζήτηση που κάνουμε. Ναι. Η συγκεκριμένη ανακοίνωση, την οποία έχετε διαβάσει προσεκτικά, η τετρασέλιδη, αναφέρεται κυρίως βέβαια στους εργαζόμενους στα τμήματα ελέγχου και στο νέο κώδικα φορολογικής διαδικασίας, τον νόμο 5104 του 2024, ο οποίος έτσι είναι ένας πλούσιος νόμος αυτός, έχει 119 άρθρα, ένα λιγότερο από ό,τι το Σύνταγμα της χώρας, ο οποίος έχει 120, ο οποίος έρχεται να αυξήσει τις δυσκολίες των υπαλλήλων που εργάζονται στα τμήματα ελέγχου ακόμα περισσότερο, κυρία Σπυροπούλου. Πρόκειται για ένα νόμο, κατά την άποψή μας, προχειρογραμμένο, με τον οποίο γίνεται φανερό πως η διοίκηση της ΑΔΕ περιφρονεί όλους αυτούς που θα κληθούν να τον εφαρμόσουν, δηλαδή τους ελεγκτές. Να πούμε συγκεκριμένα, έτσι. Φαντάζομαι θέλετε. Λοιπόν, ένα από τα κύρια άρθρα του νόμου, σε ένα από τα κύρια άρθρα του νόμου ορίζεται η αυστηρή διάρκεια ενός ελέγχου, ένα έτος δηλαδή, με παράταση μόνο κατ' εξαίρεση άλλων 6 μηνών. Επιπλέον, η υπηρεσία δεν θα δίνεται να ελέγξει με άλλη εντολή ή άλλον ελεγκτή τη φορολογία και το έτος της εντολής ελέγχου που πρόκειται να λήξει. Τα παραπάνω άρθρα του νέου νόμου καθιστούν αυτομάτως όλες τις νέες εντολές παραγραφόμενες, εδώ είναι το σημαντικό, δηλαδή μέσα σε ένα έτος από την έκδοσή τους, ανεξάρτητα από το ποια χρονιά θα ενηχτεί. Αυτό αφορά, και θα τα πούμε παρακάτω, όχι μόνο τις επιχειρήσεις, αλλά γενικώς τη φορολογική διοίκηση και όλους τους πολίτες. Λοιπόν, εδώ έχω να πω το εξής. Είναι πραγματικά αξιοπορίας πως μια εσωτερική διαδικασία, δηλαδή μια έκδοση εντολής ελέγχου, να αντίκειται στο άρθρο περί πενταετούς παραγραφής και πρακτικά να την ακυρώνει δια της πλαγίας οδού. Τι είναι αυτό που ιδανικά θα θέλατε να γίνει όσο γίνεται πιο σύντομα, προκειμένου να υπάρξει αλλαγή και να μειωθεί το συγκεκριμένο πρόβλημα? Τι είναι αυτό το οποίο ζητάτε λοιπόν εσείς τη δεδομένη στιγμή? Εδώ να τονίσουμε ότι με το παραπάνω νόμο δεν διασφαλίζεται σε καμία περίπτωση το δημόσιο συμφέρον, αφού οδηγούμαστε με τον τρόπο αυτό σε μείωση εσόδων του κράτους. Ναι, γιατί τελικά δεν θα μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας. Για να το πούμε τώρα ακριβώς το πώς συμβαίνει. Αυτό που ζητάμε λοιπόν για να αυξηθούν οι έλεγχοι, να γίνονται σωστά και να υπάρχουν και περισσότερα έσοδα και να υπάρχει, κύριε Καλία, και μια δικαιοσύνη στο πώς λειτουργεί το θέμα. Γιατί αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Όποιον ρωτήσουμε ακροατή ή στο δρόμο και συζητήσουμε το τι συμβαίνει με τους φόρους, με τα πρόστιμα και τα συναφή, αυτό θα σας πει. Κατά πόσο οι ελεγκτές κάνουν σωστά τη δουλειά τους. Εδώ λοιπόν να εξηγήσουμε ότι δεν είναι θέμα ότι δεν θέλουν να την κάνουν τη δουλειά τους. Μπορεί κάποιες φορές να μην υπάρχει και δυνατότητα σε αυτό το θέμα.
Ακριβώς αυτό. Αφού οι έλεγχοι με τον τρόπο αυτό είτε θα ασκούνται πλημελώς για να ολοκληρωθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα με κυρίους οφειλημένους, προσέξτε εδώ, τις μεγάλες επιχειρήσεις, τις πολύ μεγάλες επιχειρήσεις για τον έλεγχο των οποίων απαιτείται περισσότερος χρόνος. Αλλά βέβαια θα δικηθούν και σωστές φορολογικά επιχειρήσεις έναντι των παραβατικών. Σωστό, έχετε δίκιο. Πολλές παραβάσεις. Να πω ότι υπό την πίεση των ευθυνών και της λεγόμενης στοχοθεσίας, ο έλεγχος θα επικεντρώνεται, όπως πάει το πράγμα, σε ποσοτικούς και όχι ποιοτικούς στόχους, δηλαδή τις μικρές επιχειρήσεις που αφορούν τους πολλούς πολίτες, τους πολλούς μικροϊδιοκτήτες, αφού δεν θα υπάρχει χρόνος για ποιοτικό έλεγχο που είναι απαραίτητος για την αντιμετώπιση της υψηλής φοροδιαφυγής. Δεν μου λέτε λοιπόν αυτό το οποίο, γιατί δεν θα έχουμε και πάρα πολύ χρόνο και θα ήθελα να το ξανασυζητήσουμε το θέμα, το αναδεικνύουμε τώρα σήμερα και σε επόμενη εκπομπή θα το ξαναδούμε. Ζητάμε λοιπόν να αλλάξει το συγκεκριμένο πλαίσιο και πιθανόν να υπάρξουν και κάποιες έξτρα προσλήψεις ή απλά να μπορέσει να υπάρχει ο χρόνος. Τι είναι αυτό το οποίο είναι το βασικό σας αίτημα τη δεδομένη στιγμή? Ένα ακόμη πρόβλημα που προκύπτει από όλη αυτή την κατάσταση, κυρία Σπυροπούλου, είναι ότι ασκείται ασφικτική πίεση στους ελεκτές των τμήματων ελέγχου, οι οποίοι πολλές φορές βρίσκονται σε κατάσταση τη λεγόμενη burnt out, δηλαδή επαγγελματικής εξουδετερώσης. Ναι, το mobbing που το διάβασα, μου το είπε και ο κ. Χουνοζίδης, βεβαίως. Το mobbing, μπορώ να αναφέρω και τον όρο mansplaining. Δηλαδή? Λοιπόν, αυτά... Ναι, είναι σαφής ο όρος, αλλά ας τον εξηγήσουμε και στους ακροατές μας. Λοιπόν, στην ουσία το mansplaining είναι η πράξη του να εξηγεί κάποιος κάτι σε κάποιον, μιλάμε συνήθως από προϊστάμενο σε υφιστάμενο, με τρόπο περιφρονητικό, να το παίζει δηλαδή ο προϊστάμενος ειδήμων και πιεστικό. Είναι κάποια σύνθετα πράγματα που έτσι άπτεται και της ψυχολογίας. Πάντως γενικά είναι αυτό. Νομίζω εμείς επισκεπτόμενοι ως μέλη της Ομοσπονδίας αρκετές υπηρεσίες ανά την Ελλάδα, είναι πράγματα που μας τα αναφέρουν σχεδόν σε όλες τις υπηρεσίες οι ελεκτές. Αλλού είναι πιο έντονο το πρόβλημα, αλλού λιγότερο. Κύριε Καλία, θα είμαστε σε επικοινωνία. Είναι σημαντικό, σας λέω, γιατί βλέπουμε τη μία πλευρά. Σχολιάζουμε για τους ελέγχους, σχολιάζουμε για τα πρόστιμα, σχολιάζουμε για τα πάντα. Έχω μήνυμα να ξέρετε. Αν θέλει να τον αναφέρω το όνομά του, μπορώ να τον αναφέρω, να μου το επιτρέψει ο ίδιος, ενός πολύ γνωστού ανθρώπου που ασχολείται με τα οικονομικά, με στρατηγική θέση, όπου μου λέει ότι το συγκεκριμένο θέμα είναι πάρα πολύ σοβαρό και πρέπει να το αναδείξουμε. Βλέπετε λοιπόν ότι ο κόσμος ενδιαφέρεται, γιατί είναι μια εντελώς διαφορετική πλευρά. Βεβαίως, λοιπόν, είναι ο κ. Αλεξιάδης, ο Τρίφων Αλεξιάδης, ο οποίος μου στέλνει αυτή τη στιγμή το μήνυμα και μας ακούει, μου επιτρέπει να τον αναφέρω. Είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Πρέπει να το αναδείξουμε, γιατί από τη μία πλευρά, σας λέω, όλοι σχολιάζουμε και λέμε τι γίνεται με τα πρόστιμα, τι γίνεται γενικότερα και με τις δηλώσεις και με τους ελέγχους, με τα πάντα, με τα πώς. Εδώ συζήταγα πριν από λίγες μέρες όταν δεν θυμάμαι ακριβώς την ομάδα η οποία ασχολείται με τα πώς, με την εγκατάσταση, και μου έλεγαν ότι οι άνθρωποι έχουν εξωθονωθεί γιατί δεν προλαβαίνουν να τα εγκαταστήσουν. Δεν θυμάμαι ακριβώς την ιδιότητα, θα το θυμηθώ στη διάρκεια της εκπομπής. Θα είμαστε σε επικοινωνία λοιπόν. Ξέρετε ότι υπάρχει ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας εδώ από τον Talk Radio 98,9. Με χαρά πάντα να μπορέσουμε και να υπάρξει και ουσιαστική η συμβολή μας στο όλο αυτό το θέμα. Εδώ είμαστε. Ό,τι θέλετε θα το βλέπουμε και μακάρι να βοηθήσουμε, κύριε Καλία. Την καλημέρα μας. Να κάνετε στους ελέγχους και ο Θεός βοηθός εμάς. Λοιπόν, την καλημέρα μας. Τα χαιρετίσματά μου στον κύριο Αλεξιάδη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κυρία Σπυροπούλου. Καλημέρα. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Και για το mobbing, ακούσατε, δηλαδή, και είναι πράγματα τα οποία τέλος πάντων, τα οποία δεν τα αντιλαμβανόμαστε όταν είμαστε απ' έξω από κάποιο κλάδο. Και πολλές φορές συζητάμε, κάνοντας και κριτική, και στις δημόσιες υπηρεσίες, εγώ πρώτη από όλους, πρώτη, έτσι, πάνω, χωρίς να αντιλαμβανόμαστε τι μπορεί να συμβαίνει γενικώς εσωτερικά. Χαίρομαι πολύ λοιπόν που αυτή η εκπομπή γίνεται το βήμα για να μιλούν αυτοί οι άνθρωποι σε κάθε κατηγορία επαγγελματική. Πάντα θα υπάρχει ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας. Μπορείτε να με βρείτε και από τα προσωπικά μου social media.
σταθμό και από το ραδιόφωνο και από τα μηνύματα. Είμαστε πάντα εδώ για οτιδήποτε. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Να αναδεικνύουμε, να προσπαθούμε να βρούμε λύση. Βεβαίως να προσπαθούμε κι εμείς να φτιάχνουμε τα πρωινά σας και εσείς τα δικά μας. Αλλά η ουσία μιας δημοσιογραφικής εκπομπής είναι να αναδεικνύει τα θέματα χωρίς καμία πολιτική χρειά. Για μένα αυτό πρέπει να είναι. Ως Έλλης Πυροπούλου. Για οποιοδήποτε άλλος δεν έχει καμία σημασία. Το ραδιόφωνο, να ξέρετε, εδώ το Κρέντιο έχει ακριβώς αυτό. Δεν βάζει κανένα πολιτικό στίγμα. Υπάρχει λοιπόν αυτή η ανοιχτή γραμμή επικοινωνίας για τον οποιοδήποτε για να μπορέσουμε να τα αναδείξουμε.